Έκατσα στο γραφείο εκεί πέρα μόνη μου, πήρα τηλέφωνο, μου είπαν τα αποτελέσματα, μου έπεσε το ακουστικό από τα χέρια γιατί δεν το πολύ πίστευα. Με πέτυχε ο Χρήστος εκείνη την ώρα, αδερφός του Στέλιου, που είχα ασπρίσει μες στο γραφείο. Τέλος πάντων, φώναξε το Στέλιο, του το είπα. Μου λέει, έλα ρε Μαρία, λέγε σοβαρά γιατί έχω δουλειά, σε παρακαλώ. Του έλεγα, Στέλιο, αλήθεια είμαι. Δεν το πίστευε νομίζω στην αρχή. Μετά εντάξει, χαρήκαμε. Εμείς γίναμε νονές γιατί αγαπάμε πάρα πολύ τη Ειρηνούλα τη μικρή. Αγαπάμε και τη Μαρία και τον Στέλιο, όλη την οικογένεια γενικά. Θέλουμε να έχει επαφή με το παιδάκι. Θέλουμε γενικά να είναι πιο στενή η επαφή μας με την οικογένεια. Να είναι πάντα ευτυχισμένη, να είναι γερή, να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή της, αρκεί να είναι χαρούμενη. Δεν με νοιάζει τι θα είναι, θέλω να είναι χαρούμενη και να γελάει. Να είναι υγιέστατη πάνω απ' όλα. Και όπως είπε η Μαρία, να είναι χαρούμενη σε ό,τι κάνει. Το παιδί εύχομαι να είναι γέρο, τυχερό και πετυχημένο στη ζωή του.